Ποιος είναι? Κοίτα πουτάνα! Πέτη! Πέτη κάτω μωρί! Όχι! Πέτη! Όχι! Πέτη! Όχι! Πέτη κάτω καριόλα! Πουτάνα! Πουτάνα! Θα την δώσεις μωρί καριόλα! Θα την δώσεις έντονας! Πουτάνα! Πέτη! Όχι! Είναι ο Σούπερμαν! Όχι γαμόντο! Πάλι με πιάνει! Όχι! Όχι τώρα! Με ανακάλυψε! Με ανακάλυψε! Με πάλι σε φυλακή! Δεν μπορώ αυτή τη ζωή. Δεν μπορώ συνέχεια να με καταδιώκει αυτό το Σούπερμαν. Θα αυτοκτονήσω! Θα αυτοκτονήσω! Μια καρδιά που σε ένα φωνάρει όλη νύχτα και κλαίει. Απόψε σε αισθάνεται μια ζωή που σπάει στα δύο και κομμάτια έχει γίνει.